Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Kitchen Lab, το κανάλι που τόσο αγαπάτε, αγαπώ και εγώ, αγαπάει και ο Μιχάλης, αγαπάει και ο Λάκης, ο Κυριάκος τα αγαπάει. Ναι. Το αγαπάει και ο Κυριάκος, ναι! Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε μια υπέροχη συνταγή που όλοι αγαπάτε, αλλά ίσως να μην ξέρετε πώς να τη φτιάξετε. Γαλατόπιτα. Θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε το πιο εύκολο γλυκό, πραγματικά με το τίποτα και μια κατσαρολίτσα. Και πάμε να ξεκινήσουμε! Το φώναξα γιατί είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, επειδή ξέρω ότι η συγκεκριμένη διαδικασία θα μας πάρει μόλις 5 με 10 λεπτάκια και η γαλατόπιτά μας θα πάει κατευθείαν στο φούρνο για να είναι έτοιμη. Λοιπόν, κατσαρολίτσα. Πολύ απλά τα πράγματα, ρίχνουμε μέσα το γάλα. Τι άλλο θα ρίξουμε, φίλε Λάκη? Δεν έχω πάρει ποτέ μια σωστή απάντηση από αυτό το στόμα. Εκεί. Ούτε μια σωστή απάντηση. Μιχάλη, τη ζάχαρη. Πάντα όταν βράζουμε γάλα, το έχουμε πει 100 φορές, το έχετε μοντάρει άλλες 200 φορές. Το γάλα, άμα το βάλουμε πάνω στη φωτιά, μόνο το τι γίνεται, αρπάζει, καίγεται. Οπότε πρέπει να το βάλουμε μαζί με ζαχαρίτσα. Βάζουμε γάλα μαζί με ζάχαρη πάνω στη φωτιά και περιμένουμε να βράσει. Τώρα, όση ώρα βράζει εκείνο, πάμε να ετοιμάσουμε ένα ωραίο μείγμα με τα υπόλοιπα μας υλικά. Το πιάσα. Δεν μπορώ να το κάνω και πιο ψηλά, αν θέλω. Και πιο ψηλά. Ουα! Σήμερα έχω κέφια. Λοιπόν, τώρα πάμε να ζυγίσουμε τα υπόλοιπα μας υλικά. Χρειαζόμαστε 90 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό μέλισσα. Και να σας πω σε αυτή τη συνταγή ότι χρησιμοποιώ σιμιγδάλι ψηλό μέλισσα που φτιάχνεται από ελληνικά σιτάρια και είναι ιδανικό για γλυκές και αλμυρές συνταγές. Και βέβαια θέλουμε ένα πολύ πολύ καλό σιμιγδάλι. Γι' αυτό το λόγο 90 γραμμάρια είναι αρκετά. Να ζυγίσω, κόβω τη συσκευασία, αλλά δεν την αφήνω στην άκρη γιατί θα χρειαστώ και λίγο παραπάνω μετά για το σεμιζάρισμα της φόρμας που θα βάλουμε στο φούρνο. Θέλουμε 90 γραμμάρια. Βουαλά! Τώρα ρίχνουμε 30 γραμμάρια corn flour. Ανακατεύουμε λίγο. Είναι πολύ παραδοσιακός ο τρόπος που φτιάχνω τη γαλατόπιτα εδώ πέρα. Έχουμε αλλάξει τις τεχνικές που φτιάχνουμε τέτοιες κρέμες, αλλά εγώ χρησιμοποιώ τον πατροπαράδοτο γιατί πιστεύω όντως ότι σε τέτοιες συνταγές πρέπει να ακολουθούμε την παράδοση, γιατί αλλιώς δεν μας βγαίνουν και θα σας εξηγήσω στη συνέχεια το γιατί. Λοιπόν, ρίχνω μέσα 3 αυγά. Θα ρίξω και τη βανίλια μου. Σε περίπτωση που δεν έχετε βανίλια σιρόπι, θα ρίξετε βανιλίνες. 2 είναι αρκετές. Ξύσμα από ένα λεμονάκι. Εδώ ίσα για να πάρουμε ένα twist, μία έξτρα γεύση. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι η παραδοσιακή συνταγή δεν έχει αλατάκι, αλλά εμένα μου αρέσει τα αλάτι στις γλυκές συνταγές, οπότε θα βάλω έτσι μία καλή πρέζα αλάτι, γιατί βοηθάει πάρα πολύ τα γλυκά μας όλα να γίνουν πιο γευστικά. Τώρα, το γαλατάκι μου άρχισε να βράζει εκεί πέρα, οπότε μεταφέρομαι σιγά σιγά προς τα εκεί. Κοιτάξτε. Και μόλις δω να πάρει μία καλή βράση, θα αρχίσω να μεταφέρω το ζεστό γάλα μου σιγά σιγά μέσα στο μείγμα με τα αυγά, το σιμιγδάλι και το corn flour. Και τώρα πάμε να σας εξηγήσω αυτό που σας έλεγα πριν. Και δεν θέλω να το κόψω στο μοντάζ Λάκη, ούτε στη Μιχάλη. Εντάξει. Λοιπόν, η συνταγή παραδοσιακά έχει ζάχαρη. Εγώ δοκίμασα την ίδια συνταγή να τη φτιάξω με μέλι. Και όντως δουλεύει, την έχει κάνει πάρα πολλοί κόσμος και κανείς κόσμος δεν μου έχει παραπονεθεί ως τώρα για το μέλι. Και τι γίνεται. Κάναμε ένα μικρό τεστ και χρησιμοποίησαμε διαφορετικά μέλια. Και είδαμε ότι με κάποια μέλια που χρησιμοποίησαμε, κυρίως με αυτά που υπάρχουν στο εμπόριο και δεν είναι, όπα, αληθινά μέλια, αλλά γράφουν ότι είναι μέλια απ' έξω, γιατί τα περισσότερα μέλια πια στο εμπόριο δεν είναι καθαρά μέλια, καταλαβαίνετε ότι είναι υποκατάστατα, η συνταγή μας δεν έβγαινε. Και γιατί? Γιατί το μέλι είναι ένα πολύ ιδιαίτερο υλικό και μπορεί κάποιες φορές είτε να απογειώσει τη συνταγή μας, είτε να την καταστρέψει. Και όταν λέω δεν έβγαινε, όχι απλά δεν έβγαινε, έκοβε το μείγμα. Σωστά, Μάρκο? Είχαμε πρόβλημα. Και λέγαμε τι γίνεται, θέλουμε να κάνουμε τη συνταγή. Και κόβει το μείγμα, οπότε τι είπαμε? Βγάζουμε το μέλι έξω, γιατί είμαι σίγουρος πως όλοι δεν έχετε ποιοτικό μέλι στο σπίτι. Μπορεί να έχετε μέλι κατώτερης ποιότητας και σε μέλι κατώτερης ποιότητας η συνταγή δεν βγαίνει με μέλι. Οπότε αλλάξαμε τη συνταγή, βάλαμε πίσω τη ζάχαρη και αφήνουμε τη συνταγή ως έχει και είναι 100% πετυχημένη και θα πετύχει σε όλους σας. Αυτή ήταν μία μικρή παρένθεση και ξαναπάμε πίσω γιατί έχει βράσει εδώ πέρα το μείγμα μου. Το έχω βγάλει από τη φωτιά, δεν με πειράζει. Κοιτάξτε, θα ρίξω μέσα σιγά σιγά το γαλατάκι. Καθίστε να το κάνω λίγο ανάποδα γιατί προτιμώ να χτυπάω με το. Όχι, βασικά θα πρέπει να φωνάξω κάποιον. Μάρκο! Έλα! Ωραίος! Έτσι να σας δείξω και το Μάρκο, νομίζω ανακατεύω εγώ, γιατί ρίχνεις το μείγμα. Τι λέει, όλα καλά? Μια χαρά, πολύ ωραία. Μάρκος, εγγύης. Yeah. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Από εδώ ο Μάρκος, ένα χειροκρότημα. Yes. Λοιπόν, πίσω η κατσαρόλα στη φωτιά, βγάζουμε την κουτάλα μας. Λα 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 λα! Ρίχνουμε όλο το μείγμα μέσα. Τέλεια. Και τώρα τι περιμένουμε, φίλε Μιχάλη?
Μπράβο. Να παίξει και να βγάλει μπουρμπουλήθρε. Όση ώρα περιμένουμε να παίξει και να βγάλει μπουρμπουλήθρε, α πάμε να κάνουμε λίγο μίζαν πλάζ, όπω λέμε και εμεί οι μάγειρε. Οπότε στη μίζαν πλάζ τα πράγματα είναι πολύ απλά. Παίρνουμε λίγο βουτυράκι, βάζουμε εδώ και φροντίζουμε το βούτυρο να πάει παντού. Εδώ απλώστε με το χεράκι σα και ειδικά στι άκρε, γιατί δεν θέλουμε να κολλήσει. Να σα πω ότι οι γαλατόπιτε φτιάχνονται με φύλλο συνήθω. Δηλαδή παίρνουν και βάζουν δύο φυλαράκια κάτω και από πάνω ρίχνουν το μείγμα. Αλλά αυτό μπορεί να το κάνει μόνο εφόσον έχει κάνει μια πίτα και σου έχουν περισσέψει δύο φύλλα. Γιατί είναι δύσκολο να πάρει ένα ολόκληρο πακέτο με φύλλα για να χρησιμοποιήσει μόνο δύο φύλλα. Καταλαβαίνετε ότι είναι λάθο, έτσι δεν είναι? Οπότε γι' αυτό το λόγο και εγώ δεν έχω βάλει φύλλα για να είμαι σίγουρο ότι τι φτιάξει όλε. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ να σφίξει λίγο, σβήνουμε τη φωτιά, βγάζουμε στην άκρη. Βουαλά! Τι θέλει εδώ μέσα? Βουτυράκι παγωμένο. Έτσι όπως είναι, το ρίχνουμε μέσα και ανακατεύουμε με όση δύναμη μπορεί να έχει το χέρι μας. Ανακατεύω, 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 ανακατεύω. Ου. Τώρα, αυτό πάει πίσω. Θέλω μία μαρίζ και θέλω το σμιγδάλι μου που μου έχει περισσέψει να ρίξω περίπου 2 κουταλιές της σούπας εδώ. Και φροντίζω να πάει παντού, κοιτάξτε. Γυρνάω ειδικά γύρω, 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 γύρω. Και στη μέση για να μην κολλήσει. Και ό,τι περισσεύει, το αδειάζω. Κοιτάξτε. Τέλεια σεμιζαρισμένο. Και μόλις σεμιζαριστεί ωραία και όμορφα, τι κάνουμε? Ρίχνουμε αυτή την υπέροχη κρέμα σιμιγδαλιού για να φτιάξουμε την πιο υπέροχη γαλατόπιτα που υπάρχει στον κόσμο. Τώρα θέλουμε λίγο νεράκι, 2 κουταλιές της σούπας, ένα αυγό μέσα στην κούπα. Τρουν! Και τι άλλο θέλουμε, φιλαλάκι? Τι? Ωραίος! Σωστά μάντεψες, μήπως το είπε ο Μάρκος? Λοιπόν, 2 κουταλιές της σούπας κοφτέ ζάχαρη. 1, 2. Και κοίταξα. Οι παλιές νοικοκυρές ξέρανε. Ξέρανε ότι θέλουν να δώσουν μια υπέροχη κρούστα σε αυτό το υπέροχο γλυκό και λέγανε πώς θα το κάνουμε. Το απλό το μυαλό συλλαμβάνει τις πιο ωραίες ιδέες και αυτή είναι μια πολύ όμορφη ιδέα. Για αυτόν τον λόγο θα χρησιμοποιήσω την ίδια ιδέα. Παίρνω ένα πινελάκι, ρίχνω από πάνω, εδώ, και αφήνω αυτό το υπέροχο αυγόγλασο να πάει παντού. Αυτό το αυγόγλασο θα κάνει μια υπέροχη κρούστα, θα θυμίζει λίγο κρέμ μπρουλέ γαλατόπιτά μας. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Πόση ώρα, Μάρκο? 180-40 λεπτά λοιπόν. 180 προθερμασμένος ο φούρνος, ρίχνουμε μέσα. Και ψήνουμε για 40 λεπτάκια. Σε καμία περίπτωση η γαλατόπιτα δεν τρώγεται ζεστή. Πρέπει να κρυώσει. Πρέπει να κρυώσει αρκετά σε θερμοκρασία δωματίου ή πρέπει να κρυώσει αρκετά σε θερμοκρασία ψυγείου. Δηλαδή ή από το ψυγείο την τρώμε ή σε θερμοκρασία δωματίου. Τι προτιμάς, φιλελάκι? Ψυγείο. Ωραία λοιπόν, άρα βγάζουμε από το φούρνο 40 λεπτά. Αφήνουμε μία ώρα έξω να κρυώσει σε θερμοκρασία δωματίου. Βάζουμε 2 ώρες μέσα στο ψυγείο να κρυώσει καλά και ραντεβού σε 4 ώρες. Μεροκάματο δηλαδή σήμερα, Αυτά είναι. Πάω για καφέ και σε 4 ώρες έρχομαι. Και μετά από 2 φρέντο εσπρέσο, η γαλατόπιτά μας είναι έτοιμη στο ψυγείο. Οπότε, έχει παγώσει αρκετά. Και κοιτάξτε τι υπέροχη που έχει γίνει. Είναι φανταστική. Θέλουμε ένα μαχαιράκι ωραίο, να κόψουμε μία ωραία μερίδα. Εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Είναι φανταστικό. Και η κρουστούλα που έχει πιάσει απ' έξω είναι φανταστική. Το κομμάτι να το κόψω μεγαλούτσικο, έτσι. Μην είμαι τσιγκούνης. Μπράβο. Οπότε θα κόψουμε 8 γενναίες μερίδες από τη γαλατόπιτά μας. Εδώ και εδώ. Παναγία μου. Και έχετε συγκεκριμένο κομμάτι που θέλετε? Ή να βγάλω όποιο θέλω? Όποιο θέλω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου δίνετε την επιλογή να βγάλω όποιο θέλω. Εφόσον την αφήσουμε να κρυώσει το ψυγείο, θα δέσει πάρα πολύ όμορφα η γαλατόπιτα. Κοιτάξτε. Και θα βγαίνει ατόφιο ενιαίο κομμάτι όπως αυτό. Σας αρέσει? Τώρα, το πώς θα σερβίρουμε τη γαλατόπιτά μας εξαρτάται με τα γούστα. Ακόμα και σοκολάτα μπορούμε να βάλουμε από πάνω. Εγώ θα σας έλεγα να σερβίρετε ζάχαρη κρυσταλλική, να κάνει από πάνω κρούτσου κρούτσου και λίγο κανέλα. Και ζάχαρη και μέλι. Και κανέλα θέλει ο Λάκης. Ωραίος. Είσαι εντάξει? Καλά, δυο μου θα έβαζα τους Άγιους. Δεν το περιμένω να τα ακούσω από σένα. Δυο μου θα έβαζα. Πώς φαίνεται? Καταπληκτική, Εύχομαι να κάνετε τα καλύτερα comments από κάτω, να μοιραστείτε τη συνταγή με τους φίλους σας, να μας αγαπάτε, να βγάλετε φωτογραφίες και να μας στείλετε. Φιλάκια πάρα πολλά και ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!